Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απευθείας αεροπορική σύνδεση με 4 ευρωπαϊκές πόλεις αποκτά από τον ερχόμενο Απρίλιο η Θεσσαλονίκη με τη βοήθεια της Ιρλανδικής αεροπορικής εταιρείας χαμηλού κόστους Ryanair. Η εταιρεία θα ξεκινήσει δρομολόγια προς το αεροδρόμιο Στάντσεν του Βόρειου Λονδίνου, τη βελγική πόλη Σαρλερουά, την πρωτεύουσα της Νορβηγίας Όσλο και την πρωτεύουσα της Σουηδίας Στοκχόλμη. Η σχετική συμφωνία υπεγράφει με τη βοήθεια του Οργανισμού Τουριστικής Προβολής και Μάρκετινγκ Θεσσαλονίκης, την προεδρία του οποίου έχει αναλάβει ο Δήμαρχος Γιάννης Μπουτάρης. Χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα, προχώρησε σήμερα η διοίκηση της Αντιδημαρχίας Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Προστασίας του Πολίτη Θεσσαλονίκη στην υπογραφή και τη σφράγιση βιβλιαρίων της πρόνοιας εκατοντάδων ανασφάλιστων άνεργων πολιτών μετά τις έντονες διαμαρτυρίες για καθυστέρηση και ολιγορία. Σύμφωνα με την αρμόδια Αντιδήμαρχο Καλυψογούλα, οι δικαιούχοι βιβλιαρίων ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης της πρόνοιας βρίσκονται σε ομηρία εδώ και ένα μήνα, αφού τα παλιά τους βιβλιάρια δεν ισχύουν λόγω αλλαγής του καθεστώτος, στο οποίο υπαγόταν η υπηρεσία. Αναταράξεις στον ιατρικό κλάδο προκαλεί το νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας διαρθρωτικές αλλαγές στο σύστημα υγείας και άλλες διατάξεις που κατατέθηκε στη Βουλή. Οι γιατροί του ΙΚΑ εξήγηλαν 48 ώρες επαναλαμβανόμενες πανελλαδικές απεργίες από την 3η 1 Φεβρουαρίου ως την Παρασκευή 4 Φεβρουαρίου. Οι νοσοκομιακοί γιατροί έχουν κηρύξει για την ερχόμενη 3η 1η Φεβρουαρίου 4 ώρες στάση εργασίας από τις 9 ως τις 1 το μεσημέρι, προκειμένου να συμμετάσχουν στην πανιατρική συγκέντρωση διαμαρτυρίας την ίδια μέρα στις 10 το πρωί έξω από το Υπουργείο Υγείας. Για θετική εικόνα της Ελλάδας στον Νταβός έκανε λόγο ο Πρωθυπουργός σε μια πρώτη αποτίμηση για τα τεκτενόμενα στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ. Ο Γιώργος Παπανδρέου τόνισε ότι αναγνωρίζεται από όλους η προσπάθεια της χώρας και η αποφασιστικότητα των Ελλήνων και της κυβέρνησης. Παράλληλα, σε συνεντεύξεις σε διεθνή ειδησιογραφικά δίκτυα, απέρριψε εκ νέου μετά τον ίδιο και ο Υπουργός Οικονομίας Γιώργος Παπακωνσταντίνου τα σενάρια που θέλουν την Ελλάδα να προχωρά σε αναδιάρθρωση του χρέους της. Όπως είπε, στόχος παραμένει η επιστροφή στις διεθνείς αγορές μέχρι το τέλος του έτους. Επαναφορά ελληνικού χρέους είναι μια δημόσια συζήτηση, στην οποία εμείς δεν συμμετέχουμε αυτή τη στιγμή, δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιώργος Πεταλωτής, σχολιάζοντας προθύστερη δήλωση του Υπουργού Οικονομικών στον Νταβός. Ο κ. Πεταλωτής πρόσθεσε ότι φέτος είμαστε φορέας και συνδιαμορφωτής των εξελίξεων και κυρίως της λύσης ενός γενικότερου πανευρωπαϊκού προβλήματος. Επεσήμανε μάλιστα ότι η κυβέρνηση κατόρθωσε σε ελάχιστο χρονικό διάστημα να βάλει σε μια σειρά τα δημοσιονομικά, να προωθήσει σημαντικότατες δομικές και διαρθρωτικές αλλαγές που αλλάζουν το πρόσωπο της χώρας. Σε αναστολή της εκπαιδευτικής και διοικητικής του λειτουργίας ενδέχεται να προχωρήσει το επόμενο διάστημα το Αλεξάνδριο Τεχνολογικό Ίδρυμα Θεσσαλονίκης. Αυτή τη λύση εξετάζει ο πρόεδρος του ΤΕΗ μετά και την επίσκεψη εργασίας, στην οποία προχώρησε το έκτακτο εκπαιδευτικό προσωπικό του Ιδρύματος, εξαιτίας του ότι παραμένει απλήρωτο εδώ και 4 μήνες. Μάλιστα, αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη η εξεταστική περίοδος στο ΤΕΗ, η οποία διεξάγεται με πολλά προβλήματα λόγω της αποχής των καθηγητών από τα καθήκοντά τους. Έκλεισε στη διοίκηση του Δήμου Θεσσαλονίκης να φέρει στην προσεχή συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου το θέμα των συμβασιούχων, προκειμένου να ληφθεί απόφαση, αν είναι δυνατόν, ομόφωνη για τη μετατροπή των συμβάσεών του σε αορίστου χρόνου και την ανανέωση όσων συμβάσεων έληξαν, απίφθινε επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης στο Δημοτικό Συμβούλιο Κώστας Γιουλέκας. Παράλληλα, ζήτησε από τον Δήμαρχο Γιάννη Μπουτάρη να ασκήσει πιέσεις στην κυβέρνηση ώστε να αναλάβει τη σχετική δέσμευση. Στα χαρτιά παραμένει η απόσυρση των αυτοκινήτων. Μπορεί η κυβέρνηση να έχει περάσει τον νόμο, αλλά ακόμα δεν έχει υλοποιηθεί. Οι λόγοι της καθυστέρησης δεν είναι γνωστοί, παρά το γεγονός ότι η αγορά των αυτοκινήτων καταρρέει. Όμαλα έλεξε τα ξημερώματα το ολονύκτιο θρίλερ για την εκένωση της νομικής και τη μετεγκατάσταση των μεταναστών σε κτίριο της Πατησίων. Μετά από πολύ ώρες και επίπονες διαπραγματεύσεις, παρουσία 2 εισαγγελέων, οι καταληψίες δέχτηκαν να αποχωρήσουν και οδηγήθηκαν πεζοί στο νέο κτίριο. Την ίδια ώρα, τα γεγονότα της νομικής πυροδοτούν την αντιπαράθεση για το θέμα του πανεπιστημιακού ασύλου. Η κυβέρνηση διαμηνύει σε όλους τους τόνους ότι θα εφαρμοστεί η νομοθεσία, ενώ στη Βουλή θα συζητηθεί την επόμενη εβδομάδα σχετική τροπολογία που κατέθεσε η αξιωματική αντιπολίτευση. Ο Υπουργός Εσωτερικών έστειλε αυστηρό μήνυμα σε όσους υποκίνησαν και οργάνωσαν την κατάληψη και επανέλαβε ότι δεν πρόκειται να γίνει καμία μαζική μεμονωμένη νομιμοποίηση παράνομων μεταναστών. Σε όλο το εύρος των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης επεκτείνεται η συμφωνία επανεισδοχής μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, όπως δήλωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Γρηγόρης Δελαβέκορας. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών χαρακτήρισε τη συμφωνία ουσιαστικό βήμα για την αντιμετώπιση της λαθρομετανάστευσης από την Ευρώπη.
Η διαβίου μάθηση, ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που απασχολούν τη σύγχρονη εκπαίδευση, είναι στο επίκεντρο των διήμερων εργασιών του συνεδρίου που γίνεται στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Η διοργάνωση ανήκει στο Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής με τη συμμετοχή Ελλήνων και ξένων επιστημόνων. Περαίωση των εκκρεμών υποθέσεων φόρου μεταβίβασης ακινήτων, κληρονομιών, δωρεών, γονικών παροχών, πρικών, φόρου αυτομάτου υπερτιμήματος και τέλους συναλλαγής ακινήτων θα μπορούν να κάνουν οι φορολογούμενοι σύμφωνα με εγκύκλιο του Υπουργείου Οικονομικών. Η περαίωση αφορά σε ακίνητα που βρίσκονται στις περιοχές που εντάχθηκαν από 1 Ιανουαρίου 2011 στο αντικειμενικό σύστημα προσδιορισμού της φορολογητέας αξίας των ακινήτων. Ενημέρωση για όλες τις συναλλαγές του πρώην βουλευτή και υπουργού Γιώργου Βουλγαράκη και της συζύγου του Εκατερίνης Πελέκη ζήτησε η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς από τις χρηματιστηριακές εταιρείες. Στο μικροσκόπιο των αρχών έχουν τεθεί οι συναλλαγές του ζεύγους για μετοχές, μετρητά, αμοιβαία κεφάλαια και άλλα την περίοδο 2000-2008. Την περασμένη εβδομάδα η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς είχε ζητήσει ενημέρωση για όλες τις χρηματιστηριακές συναλλαγές του Άκη Τσοχατζόπουλου και όλων των μελών της οικογένειάς του. Γονιδιακό τεστ για την ανίχνευση του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων που προκαλεί καρκίνο του τραχύλου της μήτρας φαίνεται ότι θα αντικαταστήσει στο μέλλον το τεστ Παπα-Νικολάου. Οι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι ο εμβολιασμός κατά του ιού σε συνδυασμό με το τεστ είναι η πιο σύγχρονη μέθοδος πρόληψης καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Ενημερωτική ημερίδα υπό την αιγίδα της 4ης Γυναικολογικής Κλινικής του Πανεπιστημίου έγινε στην αίθουσα Τελετών του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου. Συνεχίζεται η έκρηθμη κατάσταση στην Αίγυπτο. Τουλάχιστον 2 νεκροί και δεκάδες τραυματίες είναι ο μέχρι τώρα απολογισμός. Οι δυνάμεις της αστυνομίας χρησιμοποιούν πλαστικές σφαίρες και δακρυγόνα κατά του πλήθους διαδηλωτών που φωνάζει κάτω η δικτατορία και απαιτεί να μπει τέλος στα 30 χρόνια κυριαρχίας του Χόσνι Μουμπάρακ. Συνελήφθη εκ νέου Κουβανός αντιφρονών Γιγέρμο Φαρίνιας μαζί με περίπου 10 ακόμη διαφωνούντες. Ο Φαρίνιας τιμήθηκε το 2010 από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με το βραβείο Ζαχάροφ για την ελευθερία της σκέψης. Οριστικά χωρίς τη συμπαράσταση των οπαδών του, θα παίξει ο ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό στο γήπεδο της Τούμπας στον επαναληπτικό των 8 του κυπέλου. Οι Θεσσαλονικείς είχαν ασκήσει έφεση ώστε να σβηστεί η ποινή της μιας αγωνιστικής και κλεισμένων των θυρών που τους είχε επιβληθεί για τα επεισόδια στο Βόλο, η οποία όμως απορρίφθηκε. Δεν έχει δικαίωμα συμμετοχή στο ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ το νέο απόκτημα των Κιτρίνων, Κριστιάν Μπομπαντίγια. Ο Γιάννης Μιχαλίτσιος φυσικά και δεν προβληματίζεται από αυτή την εξέλιξη, αφού οι Κόκε και Τσέζαρεκ θα συνθέσουν το δίδυμο στην επίθεση. Ενώ επέστρεψε και ο Ρουίζ που ολοκλήρωσε τις υποχρεώσεις του με την εθνική Γουατεμάλας. Στις επιλογές του θα βρίσκονται και οι νεοαποκτηθέντες Αγάτα και Ντανίλο, των οποίων τα δελτία εκδόθηκαν από την ΕΠΟ. Με προβλήματα της τελευταίας στιγμής ολοκληρώθηκε η προετοιμασία του Ηρακλή για τον αυριανό εντός έδρας αγώνα κόντρα στην Κέρκυρα. Ο Μαρίνος Ουζουνίδης δεν θα έχει στη διάθεσή του το Βουτσιά που ταλαιπωρείται από γαστρεντερίτιδα, ενώ ούτε ο Γιακόμπ κατάφερε να ξεπεράσει τον τραυματισμό του. Με κέρδη ολοκληρώθηκε η εβδομάδα στο ελληνικό χρηματιστήριο. Η σκητάλη της ανόδου βρέθηκε στις τράπεζες και ο γενικός δείκτης έκλεισε σημαντικά ενισχυμένος, με κέρδη 1,35%. Αναλυτικά μας ενημερώνει η Νατάσα Κεραμαριού. Νεφώσεις παροδικά αυξημένες περιμένουμε αύριο στη Θεσσαλονίκη. Αναλυτικά για τον καιρό θα μας ενημερώσει η Σταυρούλα Σιφάκη. Με την πρόγνωση του καιρού το δελτίο μας ολοκληρώθηκε και ακολουθεί δελτίο ειδήσεων στην ελληνική νοηματική από τη Σοφία Τσερέλη. Καλό σας βράδυ.